Κύριε Βουλευτά, πώς προέκυψε αφενός η έκθεση και αφετέρου η έκδοση με τα στοιχεία που αφορούσαν αυτή την έκθεση? Ως Αντιπρόεδρος της Επιτροπής για τη Βιβλιοθήκη της Βουλής, θεώρησα χρέος μου για τα 75 χρόνια από την ενσωμάτωση της Δωδεκανήσου στον Εθνικό Κορμό να ζητήσω να γίνει μία εκδήλωση για τα Δωδεκάνησά μας στη Βουλή των Ελλήνων. Έτσι, η νέα φωτογράφος, η Καλλιόπη Βουζαλή, παρουσίασε το έργο της με φορεσιές δωδεκανησιακές, υπέροχες φωτογραφίες, υπέροχες φορεσιές, και για πολλούς μήνες, μέχρι και τις αρχές αυτού του μήνα του Νοέμβρη, πολλής κόσμος είχε τη δυνατότητα να απολαύσει αυτή την έκδοση και η Βουλή των Ελλήνων να εκδώσει ένα λεύκομα αφιερωμένο στην έκθεση. Είναι αυτό το οποίο σήμερα σας εγχείρησα για να το δείτε, να το ευχαριστηθείτε και να απολαύσετε τα σημειώματα αυτά, τα οποία έχουν γίνει και από τους επιμελητές των έργων τέχνης της Βουλής, αλλά και από εμένα ένα εισαγωγικό σημείο.